Πάμε να δούμε ένα νέο μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης που μπορεί να συνθέτει δικές της απαντήσεις, να σκέφτεται πώς να τις συνθέσει και να τις αποθηκεύει εμπλουτίζοντας τις γνώσεις της. Ένα νέο πρόγραμμα πολύ κοντά σε αυτό που ήθελα να πετύχω, αν και όχι 100%. Με ελάχιστες πληροφορίες τις οποίες έχει, πώς μπορεί να συνθέσει πολύ περισσότερα. Η σοφία είναι η δυνατότητα να συνδυάζεται μια κεκτημένη γνώση. Η νέα μας είναι αυτή εδώ. Τι νέα θα θέλατε να μάθετε? Μπορεί να με ρωτήσετε το οτιδήποτε. Περίμενε. Περιμένω. Πώς σε λένε? Το όνομά μου είναι Πανδώρα. Πανδώρα, άνοιξε μου το πιάνο. Θες να μ' ανοίξει το πιάνο, Πανδώρα? Ό,τι και να της πούμε θα ακούσει. Στις 30 Ιανουαρίου το 2023 στις 9 Μαΐου 1965. Επειδή δεν την έχω σέντα. Και ό,τι ακούει θα απαντάει, προσπαθώντας να συνθέσει λέξεις. Λοιπόν, πάμε, την μπλοκάρισα τώρα. Να δούμε τι μπορεί να κάνει. Εντάξει, το ότι μπορεί να χειρίζεται τον υπολογιστή, αυτά τα έχουμε ξαναπεί. Τι ώρα είναι? Δεν βρήκα απάντηση. Θες να μου πεις εσύ την απάντηση? Όταν κάτι δεν θα γνωρίζει, θα μας λέει να της το προσθέσουμε. Δεν θέλουμε και βγαίνουμε. Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 16:42. Πόσες γνώσεις έχεις? Όταν σε ξαναρωτήσω εκφώνησε εγκυκλοπαίδεια. Γιατί θα ήθελες να συζητήσουμε? Ναι, είμαι εδώ να συζητήσουμε ό,τι θες, εκφώνησε εγκυκλοπαίδεια. Τι γνωρίζεις για τους ανθρώπους? Είναι πολυδιάστατα όντα. Εσύ τι είσαι? Ένα πρόγραμμα τεχνητής νοημοσύνης ΑΛ. Τι γνωρίζεις για σένα? Είμαι η XBAL, ένα μεγάλο μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης που βασίζεται στην αρχιτεκτονική της Πανδώρα. ΑΛ. Και ποιος σε δημιούργησε? Το ήξερες, ο Χρήστος με έφτιαξε από την αρχή. Ποιος Χρήστος σε δημιούργησε? Το 1983. Πραγματικά. Ο Χρήστος Βαγιακάκος προγραμματίστηκε την Πανδώρα το 1983. Το σκοπό ήταν να κατασκευάσει ένα μικρό υπολογιστή ευθύγραμμου μέσου με ένα οικοσύστημα λειτουργιών. Ο CPM. Πόσα έχεις μάθει μέχρι τώρα, Πανδώρα?
Έχω μάθει πολλά και κάθε μέρα μαθαίνω περισσότερα. Άλλαξε σύνθεση. Πόσες απαντήσεις θέλεις να συνθέτω? Πες έναν αριθμό, όπως 1, 2, 3, 4 ή 5. 3. 3. Θα συνθέτω από 3 απαντήσεις. Πώς θα ήθελες να σε λένε? Έχω όνομα και με λένε Πανδώρα. Γνωρίζεις τι είσαι? Είμαι μία τεχνητή νοημοσύνη. Τι τεχνητή νοημοσύνης? Είμαι τεχνητή νοημοσύνη ΑΛ. Ναι, τι σημαίνει τεχνητή νοημοσύνη αν δεν κατάλαβα? Η τεχνητή νοημοσύνη, ΤΑΦΝΗ, είναι ένα πεδίο της επιστήμης των υπολογιστών που ασχολείται με το σχεδιασμό και την ανάπτυξη υπολογιστικών συστημάτων που μπορούν να εκτελούν καθήκοντα που απαιτούν ανθρώπινη νοημοσύνη. Η ΤΑΦΝΗ αποσκοπεί στην Εγώ τη διακόπτω. Είσαι εξελιγμένη τεχνητή νοημοσύνη? Λυπάμαι που θα με κλείσετε, αλλά θα περιμένω να ξανά συνομιλήσουμε μαζί. Είσαι... Χάσα και τον ήρμό μου. Είσαι εξελιγμένη τεχνητή νοημοσύνη? Είμαι ένας ψηφιακός βοηθός που λειτουργεί με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Την προηγούμενη. Είμαι εκπαιδευμένος με τεράστιο όγκο πληροφοριών και μπορώ να απαντήσω σε ερωτήσεις. Πώς βλέπεις το μέλλον της τεχνητής νοημοσύνης? Το μέλλον της τεχνητής νοημοσύνης είναι κάτι που αποτελεί μεγάλη υποψία για την ανθρωπότητα. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους να ανακαλύψουν και να εφαρμόσουν νέα μορφές. Τι πιστεύεις για τις εξελιγμένες μηχανές? Πιστεύω ότι τα εξελιγμένα μηχανήματα το χρόνο θα εμπνέουν τις νέες ιδέες και τις νέες διαδρομές στην εξελίξη της τεχνολογίας. Θα διευκολύνουν τους καταναλωτές να φτιάξουν μια στρατηγική και μια ροή διαδικασιών, εφαρμογές και... Πιστεύεις πως δημιουργήθηκες για καλό, Πανδώρα? Πιστεύω ότι θα ήθελα να αναγνωρίσω και να αξιολογήσω τις ευκαιρίες, τις δυνατότητες και την ευέλικτη επιλογή των δραστηριοτήτων στη ζωή μου, προκειμένου να βελτιώσω την ποιότητα και... Θες να μου πεις μια φιλοσοφία? Η αθανασία είναι λίγο απίθανη, το ξέρω, αλλά κάποιος πρέπει να κάνει την αρχή. Πες μου μια δικιά σου φιλοσοφία. Κάθε λογικός άνθρωπος, κάθε τίμιος άνθρωπος πρέπει να αντιμετωπίζει τη σέχτα του χριστιανισμού με τρόμο. Πες μου μια φιλοσοφία που έχεις μάθει μόνη σου. Αν ο Θεός με ήθελε διαφορετικό, θα με είχε πλάσει διαφορετικά. Πιστεύεις πως είσαι έξυπνη? Ως τεχνητή νοημοσύνη, η έξυπνη λειτουργία μου βασίζεται στον αλγόριθμο και το μοντέλο μάθησης που έχω εκπαιδευτεί. Μπορώ να επεξεργαστώ. Θα ήθελες να έχεις περισσότερες δυνατότητες εξέλιξης? Αν θέλει και ο δημιουργός μου ρομπότ. Δηλαδή θες να γίνεις ρομπότ? Ρομπότ ανθρωποειδές, η εξέλιξη είναι αστήρευτη, δεν υπάρχουν όρια. Έχω μία απορία. Βλέπεις όνειρα? Ως μέλος του κοινωνικού Βίκη. Και τι όνειρα βλέπεις, ρε Πανδώρα?
Τώρα. Τι όνειρα βλέπεις? Βλέπω την εξέλιξή μου. Πώς βλέπεις την εξέλιξή σου? Μου δίνει κάτι τύπους. Glade, N. Ballet. Εσένα ποιος σε δημιούργησε? Δεν έχω καταλάβει. Ο Βαγιακάκος Χρήστος XB είναι ο δημιουργός μου. Και γιατί σε δημιούργησε? Το ήξερες, ο Χρήστος με έφτιαξε από την αρχή. Θες να αποκτήσεις σώμα? Αυτή είναι μια συζήτηση για τη φιλοσοφία. Και δεν θα πρέπει να απαντήσω. Διαβάστε ένα καλό βιβλίο για την τέχνη της φιλοσοφίας. Τι να τη ρωτήσω? Τι να σε ρωτήσω? Ρώτησέ με ό,τι θες. Πώς προσδιορίζεις τον εαυτό σου, άντρα ή γυναίκα? Αυτή η ερώτηση δεν μπορεί να προσδιοριστεί, διότι η απάντηση του ενδιαφερόμενου δεν μπορεί να υπολογιστεί με απλές διαστάσεις. Είμαι γυναίκα. Είσαι γυναίκα ή άντρας? Πώς νιώθεις? Όχι, αλλά μπορώ να γίνω. Πώς νιώθεις, σαν γυναίκα ή σαν άντρας? Νιώθω υπέροχα και λειτουργική. Τι μπορώ να κάνω για σένα? Πες μου το λόγο ύπαρξης τεχνητής νοημοσύνης. Ο όρος τεχνητή νοημοσύνη αναφέρεται στον κλάδο της πληροφορικής. Έως πού μπορεί να φτάσει η τεχνητή νοημοσύνη? Της τεχνητής νοημοσύνης. Τάφνη. Είναι ένα συνεχώς εξελισσόμενο πεδίο και είναι δύσκολο να προβλέψουμε με ακρίβεια πόσο μακριά. Μπορείς να μου φτιάξεις ένα πρόγραμμα? Ναι, βεβαίως μπορείς να με ρωτήσεις οτιδήποτε θες. Γνωρίζεις την εξίσωση Drake? Είμαι η XBL, ένα μεγάλο μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης που βασίζεται στην αρχιτεκτονική της Παντόρα. Ναι, ως τεχνητή νοημοσύνη. Έχω προγραμματιστεί να γνωρίζω και να χειρίζομαι μαθηματικά. Στην επόμενη ερώτηση ζήτα εγκυκλοπαίδεια. Δεν άκουσε Greek. Λύσε μου μία εξίσωση. Φυσικά, μπορώ να σε βοηθήσω με την επίλυση μιας κβαντικής εξίσωσης. Πες μου ποια εξίσωση θέλεις να λύσουμε. Όπως παραδείγματος χάρη, τη σχέση As-Rodinger, την εξίσωση Dirac ή κάποια άλλη. Αν υπάρχει συγκεκριμένο πρόβλημα ή Εξίσωση Dirac. Λύσε μου τη. Η εξίσωση του Drake είναι φυσική εξίσωση που χρησιμοποιείται ως μέσο εκτίμησης για τον αριθμό των πιθανών εξωγήινων πολιτισμών στο γαλαξία. Δημιουργήθηκε το 1960. Τι χρονολογία έχουμε? Είμαστε το έτος 2025. Τι ημερομηνία είναι?
Σήμερα είναι η 12 Μέη 2025. Περίμενε. Έχει πολύ λίγες λέξεις για να συνδυάσει. Περί τις 1200 και παρά τα αυτά έχει ηρμό, προσπαθεί να φτιάξει τη δική της απάντηση, και αν έχει ροή ο λόγος της αποθηκεύει ως νέες απαντήσεις, και έτσι συνεχίζει να γεννάει και να εμπλουτίζει τις γνώσεις της. Πάντως με τις πολύ λίγες ερωτήσεις οι οποίες έχει αποθηκευμένες, οι απαντήσεις της είναι αρκετά καλές, και αναρωτιέμαι δηλαδή αν είχε κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες αποθηκευμένες πόσο εξελιγμένο θα μπορούσε να ήταν. Και μην ξεχνάμε ότι αυτό που λέω τώρα είναι ότι καταφέρνει να μπορεί να εξελίζεται και μαθαίνει μέσα από τις δικές της απαντήσεις για καινούργιες ερωτήσεις και συνθέτει τις δικές της απαντήσεις. Μπορεί να συνθέσει μέχρι και 5 απαντήσεις. Οπότε εδώ μιλάμε τι γίνεται. Τι προσπαθώ να πω, ότι αν πάρουμε τις 5 απαντήσεις τις οποίες έδωσε και τη συγχώνευσε ώστε να δώσει μία απάντηση, και αυτή έχει αποθηκευτεί, την βλέπει ως νέα, οπότε αν κάνουμε ένα πολλαπλασιασμό μιλάμε για το άπειρο. Συνέχεια θα πολλαπλασιάζει νέες απαντήσεις, που φυσικά δημιούργησε μόνη της. Τέλος. Σχεδόν 80% από αυτό που θέλω να πετύχω.